Καλημέρα σας. Θα ήθελα να εξετάσουμε μαζί αποδείξεις υπέρ της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Αυτή η παρουσίαση θα έχει 5 μέρη, θα αρχίσει με μια εισαγωγή και ένα επίλογο και στο κυρίως μέρος θα εξετάσουμε 9 επιχειρήματα υπέρ της Αναστάσεως και ένα 10ο επιχείρημα που είναι συνδυαστικό και χρησιμοποιεί προηγούμενα επιχειρήματα και χρησιμοποιείται στους ακαδημαϊκούς κύκλους και σε debates για να στηρίξει την Ανάσταση του Χριστού πάνω σε ιστορικά δεδομένα. Και τέλος, θα κλείσουμε με μια αντίκρουση των εναλλακτικών σενάριων στο κυρίως θέμα μας. Εισαγωγή. Η σημασία της Αναστάσεως είναι κεφαλαιώδης για την ζωή κάθε χριστιανού. Αν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, τότε είναι κενό το κήρυγμα των Αποστόλων. Κενή και η πίστη αυτών, χωρίς καμία αξία. Ομοίως και η πίστη όλων των χριστιανών που πίστεψαν σε αυτούς δεν έχει καμία αξία. Επιπλέον, οι Απόστολοι αποδεικνύονται ψευδομάρτυρες απέναντι στο Θεό, διότι καταλόγησαν σε Αυτόν ενέργειες, οποίες Αυτός δεν έκανε. Ακόμη, οι αμαρτίες των ανθρώπων παραμένουν ασυγχώρητες. Και τέλος, το χειρότερο, ο θάνατος, παραμένει ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου, το βέβαιο τέλος, χωρίς ελπίδα, για κάθε θνητό. Και όλα αυτά μας οδηγούν και στο συμπέρασμα ότι οι χριστιανοί από τους ταλέπορους ανθρώπους είναι οι πιο αξιολύπητοι, διότι στήριξαν τις ελπίδες τους και προσδοκάνε πράγματα που δεν πρόκειται να πραγματοποιηθούν. Διότι στερήθηκαν χαρές και δονές αυτού του κόσμου χωρίς καμία ανταπόκριση τελική. Αλλά ο Χριστός αναστήθηκε. Η Ανάσταση του Χριστού είναι αληθινή. Αυτό είναι το μήνυμα του Αποστόλου Παύλου στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, κεφάλαιο 15. Σκοπός αυτής της παρουσίασης είναι να δώσω κάποια επιχειρήματα σε έναν ορθολογιστή αναζητητή της αλήθειας, για να κάνει το άλμα της πίστεως. Και εγώ χρειάζομαι λογικά ερίσματα, αλλά αναγνωρίζω ταυτόχρονα ότι η οδός για την πίστη στο Θεό, η οδός για τη γνώση στο Θεό, δεν είναι η συλλογή αποδείξεων. Διότι σε μια προσπάθεια να συλλέξεις αποδείξεις, τελικά, πολλές φορές μπερδεύεσαι. Μπερδεύεσαι διότι όταν λύνεις μία απορία, δημιουργείται μια νέα απορία. Μπαίνεις σε ένα φαύλο κύκλο απορριών. Το μικρό μας μυαλό δεν μπορεί να συλλάβει την σοφία της δημιουργίας. Πρώτον. Και δεύτερον, ο Θεός ο ίδιος είναι κρυμμένος μέσα σε αυτόν τον κόσμο, μέσα στη δημιουργία του. Και θέλει να παραμείνει και καλυμμένος. Και θέλει να αποκαλύπτεται μόνο σε εκείνους που πραγματικά τον αναζητούν. Και ποια είναι η οδός, η βεβαία για την γνώση του Θεού? Είναι η τήρηση των εντολών του Ευαγγελίου, όπως συνιστά ο Χριστός και οι Άγιοι του. Οδός πίστης λοιπόν είναι η τήρηση εντολών. Αυτό μας λένε οι Άγιοι. Η γνώση του Θεού από την τήρηση των εντολών προέρχεται, θα μας πει ο Μάγιος Μάξιμος. Και ο Άγιος Σημεών ο Νέος Θεολόγος θα πει ότι δεν θα γνωρίσεις τον Θεό μέσα από λόγια, θεωρίες, ομιλίες, διανοητικές αναζητήσεις, αλλά μέσα από έργα και συγκεκριμένα μέσα από την εφαρμογή των εντολών του. Και τέλος, ο Άγιος Αυγουστίνος αναστρέφει την πορεία διαδικασίας έβρεσης του Θεού και λέει ότι δεν θα καταλάβεις για να πιστέψεις, αλλά θα πιστέψεις για να καταλάβεις. Υπάρχουν όμως αποδείξεις, όπως είπα αρχικά. Και ο καλοπροαίρετος δύσπιστος μπορεί να βρει ανάπαυση σε αυτές. Και θα ήθελα να τις μοιραστώ μαζί σας. Υπάρχουν πολλά επιχειρήματα της Αναστάσεως, αλλά δεν καθιστούν το γεγονός αυτό αναμφισβήτητο.
Αν ήθελε ο Θεός να κάνει αναμφισβήτητη την Ανάσταση του Χριστού, θα την είχε κάνει. Για παράδειγμα, ο Χριστός θα μπορούσε να κηρύξει στα Ιεροσόλυμα αμέσως μετά την Ανάσταση, αντί να το κάνουν αυτό οι μαθητές για πρώτη επίσημη φορά στο κήρυγμά τους την Πεντηκοστή. Γιατί δεν έγινε αυτό? Πρώτον, αν παρουσιάζονταν σαν ένας κοινός άνθρωπος, όπως τον γνώριζαν πριν οι Εβραίοι, τότε και οι Ρωμαίοι, τότε θα τον ξανασκότωναν. Δεύτερον, αν παρουσιάζονταν με όλη την δύναμή του, θα χάναμε την ελευθερία μας. Θα ήμασταν αναγκασμένοι να πιστέψουμε στον Θεό και θα ήμασταν αναγκασμένοι να υπακούσουμε σε όσα μας είπε. Έτσι θα καταργούνταν και η ελευθερία μας και η πίστη μας. Και τελικά, αν θα κάναμε το καλό θα το κάναμε από ανάγκη και φόβο. Και καλό από ανάγκη και φόβο δεν έχει μεγάλη αξία. 9 επιχειρήματα υπέρ της Αναστάσεως. Δεύτερο. Πρώτο επιχείρημα είναι η πίστη των μαθητών ότι είδαν τον αναστημένο Χριστό. Αυτό είναι ένα ιστορικό δεδομένο. Είναι ιστορικό δεδομένο ότι χριστιανοί μετά τη Σταύρωση του Χριστού άρχισαν να διαδίδουν ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Και ο φόβος αρχικός τους μετατράπηκε σε θάρρος. Και το θάρρος σε κήρυγμα της Αναστάσεως. Και το κήρυγμα της Αναστάσεως πολλές φορές οδηγούσε στο μαρτύριο. Δεύτερο επιχείρημα. Η μεταστροφή εχθρικά διακειμένων ανθρώπων. Διότι άλλο είναι να βλέπουν τον αγαπημένο τους άνθρωπο, οι μαθητές του, η μάνα του, άλλο είναι αυτό και άλλο να τον βλέπουν σε όραμα οι εχθροί του. Θα μπορούσε να πεις ότι στην πρώτη περίπτωση μπορεί να έχουμε μια μορφή αυτοϋποβολής, μιας παρέστησης λόγω λύπης, μιας απογοήτευσης. Στην δεύτερη όμως περίπτωση δεν γίνεται αυτό. Ο πρώτος γνωστός σε όλους μας Παύλος ήταν αρχικά διώκτης. Ήτανε Φαρισαίος, Εβραίος Φαρισαίος, γνώστης του νόμου, ζηλωτής του νόμου όπως λέει ο ίδιος, ο οποίος δίωκε με τα πάθους την Εκκλησία, διότι την θεωρούσε μια αίρεση στην πίστη του που θα την διασπούσε. Και ο Χριστός τον συνάντησε για πρώτη φορά στο δρόμο του προς τη Δαμασκό, που είχε σκοπό να διώξει εκεί τους πρώτους πυρήνες της Εκκλησίας. Άλλος αμφισβητείας του Χριστού είναι ο αδελφός του Ιάκωβος. Είναι ο ετεροθαλής αδελφός του Ιάκωβος, διότι ο Ιωσήφ, ο άντρας της Μαρίας, της Παναγίας μας, είχε ήδη προηγουμένως έναν άλλο γάμο και παντρεύτηκε την Μαρία για να την προστατεύσει από την εβραϊκή κοινωνία, διότι μια νεαρή κοπελίτσα που είναι έγκυος δεν μπορούσε να πει ότι αυτό είναι θέλημα Θεού. Αυτό θα οδηγούσε στον λιθοβολισμό της. Άρα ο Ιωσήφ είχε κάποιους άλλους ιούς. Ένας από αυτούς ήταν και ο Ιάκωβος. Ο Ιάκωβος είναι ένα ιστορικό πρόσωπο και ο θάνατός του επίσης είναι ένα ιστορικό γεγονός. Ο Ιώσιφος αναφέρει την θανάτωσή του, αλλά και ο Ευσέβιος. Είναι ένα ιστορικό γεγονός ο θάνατός του. Και το περίεργο είναι ότι αρχικά η οικογένειά του, πέρα από την Παναγία, τον Ιωσήφ, τα άλλα του αδέλφια, πιο συγκεκριμένα, δεν πίστευαν τον Χριστό. Φαίνεται αυτό στο Ευαγγέλιο. Φαίνεται να του λένε πήγαινε εκεί στην εορτή της Κοινοπηγίας να κάνεις εκεί τα θαύματά σου. Αλλά αυτό το εννοούσαν ειρωνικά. Γιατί προσθέτεται μετά από κάτω ούτε οι αδελφοί του δεν πίστευαν σε αυτό. Ή σε άλλο σημείο όταν άρχισε το Ευαγγέλιο, το κήρυγμά του και την δημόσια δράση του,
επειδή είχε αφιερωθεί στο κήρυγμα και δεν έτρωγε, έλεγαν αυτός έχασε τα λογικά του. Αλλά όλα αυτά άλλαξαν μετά την εμφάνισή του. Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι εμφανίστηκε σε εκείνον, σε αυτούς και μεταξύ αυτών αναφέρει και τον Ιάκωβο. Η εμφάνισή του αυτή στον Ιάκωβο, τον αδερφό του, οδήγησε στην ριζική μεταστροφή του. Τόσο ώστε να γίνει επίσκοπος της πρώτης εκκλησίας των Ιεροσολύμων και τελικά να βρει και οδυνηρό θάνατο στα χέρια των Εβραίων που δεν πίστευαν στην Ανάσταση του Χριστού και στο χριστιανικό κήρυγμα. Λιθοβολήθηκε. Τρίτο επιχείρημα. Ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Εξαπλώθηκε μέσα στα ίδια τα Ιεροσόλυμα, όπου Εβραίοι και Ρωμαίοι είχαν επιλέξει την θανάτωσή του. Είναι εντυπωσιακό ότι μόλις σε 3 αιώνες η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μετατράπηκε από ειδωλολατρική σε χριστιανική αυτοκρατορία. Χωρίς πόλεμο, χωρίς μάχες, αλλά ειρηνικά, με τη μαρτυρία και το μαρτύριο των πρώτων χριστιανών. Τέταρτο επιχείρημα. Ο άδειος τάφος. Αυτό το επιχείρημα κυκλοφορήθηκε αρχικά από τους πρώτους εχθρούς της Αναστάσεως, τους Φαρισαίους. Αυτοί είπανε και στο Πιλάτο ότι να φυλάξει τον τάφο, διότι οι μαθητές θα κλέψουν το σώμα και θα πούνε ότι αναστήθηκε. Και ο άδειος τάφος είναι για το μεγαλύτερο μέρος των ιστορικών επιστημόνων ένα ιστορικό δεδομένο. Ο πιο εύκολος τρόπος για να αποδείξει κάποιος ότι δεν έγινε η Ανάσταση ήταν να παρουσιάσει το σώμα του Χριστού. Αλλά δεν το βρήκαν. Αν παρουσιάζαν ένα σώμα σε αποσύνθεση, πώς θα μπορούσε να συνεχιστεί το κήρυγμα των χριστιανών μέσα στα Ιεροσόλυμα. Πέμπτο επιχείρημα. Πιστήριο αληθείας είναι επίσης ότι οι πρώτοι μάρτυρες ήταν οι γυναίκες. Διότι αν ήθελες να πλάσεις μια ιστορία, όπως λένε κάποιοι ότι έγινε, για την περίπτωση της Ανάστασης του Χριστού, δεν θα έβαζες συνεχώς σαν πρώτο πρόσωπο ανθρώπων που είδανε τον Αναστημένο Χριστό τις γυναίκες. Διότι ο λόγος τους δεν είχε αξία και αξιοπιστία στην πατριαρχική τότε εβραϊκή κοινωνία της εποχής. Έκτο επιχείρημα είναι η μοναδικότητα της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού στην Ιουδαϊκή και χριστιανική παράδοση. Αυτό το έχει αναλύσει διεξοδικά ο Άγγλος καθηγητής N.T. Wright, που έχει μελετήσει την Ιουδαϊκή θρησκεία της εποχής, αλλά και τις ειδωλολατρικές άλλες θρησκείες της εποχής. Και βλέπει ότι δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο με την Ανάσταση του Χριστού. Ούτε στην Ιουδαϊκή θρησκεία και ούτε και στις ειδωλολατρικές θρησκείες. Οι Ιουδαίοι, για παράδειγμα, πίστευαν μεν στην Ανάσταση των ανθρώπων. Την πίστευαν, αλλά πίστευαν στην Ανάσταση όλων στο τέλος της ιστορίας. Όχι ενός στη μέση της ιστορίας. Για παράδειγμα, θα δούμε στην περίπτωση του Λαζάρου, η Μάρθα και η Μαρία να λένε ναι, πιστεύουμε στην Ανάσταση, πιστεύουμε ότι θα αναστηθεί ο αδελφός μας στο τέλος της ιστορίας. Και ο Χριστός τους επιβεβαιώνει ότι αυτός είναι η Ανάσταση και η ζωή και μπορεί να τον αναστήσει. Αλλά η Ανάσταση του Χριστού έχει διαφορές και με την Ανάσταση του Λαζάρου, αλλά και με άλλες 2-3 Αναστάσεις που αναφέρονται στην Παλαιά Διαθήκη, που έγιναν από προφήτες. Διαφέρει στο γεγονός ότι ο Χριστός αυτοαναστήθηκε, και το σημαντικότερο,
αναστήθηκε σε μια κατάσταση νέα, σε μια κατάσταση αθανασίας. Ενώ ο Λάζαρος αναστήθηκε για να πεθάνει πάλι. Οι δολολάτρες απ' την άλλη δεν πίστευαν καθόλου στην Ανάσταση του σώματος. Η Ανάσταση του σώματος ήταν χωρίς καμία αξία, μία ανοησία. Διότι το σώμα ήταν η φυλακή της ψυχής. Ο θάνατος θα λύτρωνε την ψυχή από αυτή τη φυλακή. Άρα δεν είχε καμία αξία να ξαναεπιστρέψει η ψυχή σε ένα σώμα. Έβδομο επιχείρημα είναι ότι στο πρόσωπο του Χριστού πραγματοποιούνται 300 προφητείες της Παλαιάς Διαθήκης, που γράφτηκαν από 30 συγγραφείς με διαφορά 1000 χρόνων. Κάποιες από αυτές συσχετίζονται και με την Ανάσταση. Άλλο επιχείρημα. Η Ανάσταση του Χριστού ταιριάζει με την θεότητα που έλεγε ότι είχε και με την αποστολή του να πεθάνει και να αναστηθεί για τη σωτηρία του κόσμου. Η μοναδικότητα του Ιησού Χριστού φαίνεται και μεταξύ άλλων ιδρυτών μεγάλων θρησκειών. Ο Χριστός θεωρούσε τον εαυτό του Θεό. Περισσότεροι άλλοι θεωρούσαν τον εαυτό τους αγγελιοφόρο του Θεού ή φωτισμένο άνθρωπο. Δεν θεωρούσαν τον ίδιο τους τον εαυτό, την πηγή του φωτισμού, ένα Θεό. Επίσης, θαύματα δεν έκαναν οι ιδρυτές των θρησκειών. Ή παρουσίασαν ένα μήνυμα, μία διδασκαλία, αλλά όχι θαύματα. Και τα θαύματα που κάποιες φορές παρουσιάζονται πολύ αργότερα στα κείμενά τους. Λίγα και αυτά και πολύ αργότερα. Πιθανές προσθήκες. Ενώ ο Χριστός, η παρουσία του, η δημόσια δράση του, στα 3 μόνο χρόνια της δημόσιας δράσης του, αναφέρονται πολλά θαύματα. Επίσης, απευθύνοντας τον εαυτό του ως αυθεντία, που συσχετίζεται με την πίστη του ότι ήταν Θεός. Έλεγε τα περίφημα «εγώ είμαι». Εγώ είμαι η Ανάσταση, η ζωή, η οδός, που για οποιονδήποτε ακούγονται υπερφύαλες εκφράσεις για έναν άνθρωπο, όχι βέβαια αν ήσουν και Θεός, που για την εβραϊκή κοινωνία ήταν ακόμα πιο σκανδαλιστικές, διότι τα «εγώ είμαι» συσχετίζονται με αυτό που είχε πει ο Θεός στο Μωυσή, ότι «εγώ είμαι ο όν». Εκεί παρέπεμπε ο Χριστός και αυτό καταλάβαιναν και οι Εβραίοι της εποχής και γι' αυτό κάποιοι σκανδαλίζονταν και καταλόγιζαν ότι θεωρούσε τον εαυτό του ως Θεό. Που το ανέφερε λίγες φορές ξεκάθαρα, αλλά το υπονοούσε συχνότατα. Θεωρούσε ότι είχε αποστολή να πεθάνει και να αναστηθεί για τον κόσμο. Ουσιαστικά είχε προφητεύσει το τέλος του. Κανένας άλλος ιδρυτής δεν έχει μια τέτοια αποστολή. Να πεθάνει και να αναστηθεί για να σώσει τον κόσμο. Άρα όλα αυτά τα στοιχεία, τα μοναδικά με το πρόσωπο του Χριστού, ταιριάζουν με το μοναδικό γεγονός της Ανάστασης. Εξ αρχής, στα 3 χρόνια της δημόσιας δράσης του, δεν ήταν σαν τους άλλους ιδρυτές θρησκειών. Ξεχώριζε στα 3 αυτά μόλις χρόνια παρουσίας του. Ένα το επιχείρημα είναι η συνεχή παρουσία διαμέσου των αιώνων ανθρώπων που πιστεύουν ότι έχουν δει τον Χριστό. Αυτό δεν παρατηρείται σε άλλες θρησκείες. Σύγχρονοι Άγιοι είχαν τέτοια οράματα. Ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος Πορφύριος, ο Σοφρόνιος, ο Σιλουανός λένε ότι είδανε τον Ιησού Χριστό. Και όπως είχαμε πει και στην περίπτωση των μαθητών
σε αντίθεση με αυτούς που δεν ήταν αρχικά μαθητές τους. Έτσι και σε αυτή την περίπτωση, οι χριστιανοί που συνήθως Άγιοι που βλέπουν τον Χριστό, πάντα μπορούμε να πούμε ότι έχουν μια αιμονή στο πρόσωπό τους, έχουν αφιερώσει πολύ χρόνο, άσκηση, ταλαιπωρία και ουσιαστικά αυτοί υποβάλλουν στον εαυτό τους μια παρέστηση του Χριστού. Αλλά αυτό δεν εξηγείται σε περιπτώσεις αλλοθρήσκων. Υπάρχουν αρκετοί μουσουλμάνοι οι οποίοι έχουν αλλάξει την πίστη τους διότι είδαν τον Χριστό σε όραμα, άκουσαν τη φωνή του, τον είδαν στο όνειρό τους. Άρα το πρόσωπο του Ιησού φαίνεται να παρουσιάζεται διαμέσου των αιώνων. Φαίνεται ότι όντως είναι αθάνατος και ενεργεί υπό μία άλλη διάσταση και σε αυτόν τον επίγειο κόσμο. 10ο επιχείρημα. Αυτό το επιχείρημα στηρίζεται ουσιαστικά σε ιστορικά δεδομένα. Και με αυτά τα ιστορικά δεδομένα θέλει να δείξει ότι δεν υπάρχει μία άλλη λογική εξήγηση πέρα από την υπέρλογη εξήγηση του μεγάλου θαύματος της Ανάστασης του Χριστού. Γενικότερα τα θαύματα δεν είναι αποδεκτά σαν μία λύση σε ένα πρόβλημα στην επιστήμη, γιατί δεν μπορεί να αναλυθεί, να εξηγηθεί το θαύμα, οπότε υπάρχει αντίδραση. Αλλά το ερώτημα παραμένει. Πώς αλλιώς μπορείς να εξηγήσεις τα επιστημονικά δεδομένα? Ποια είναι τα επιστημονικά δεδομένα? Ότι ο Ιησούς Χριστός σταυρώθηκε. Υπάρχουν βιβλικές και εξωβιβλικές πηγές ότι ο Χριστός σταυρώθηκε. Το λέει και ο Ιώσυφος, το λέει και ο Τάκητος. Μετά είναι αποδεκτό από την επιστημονική κοινότητα ότι οι μαθητές πίστευαν ότι είδαν τον αναστημένο Ιησού. Όπως επίσης ιστορικό πρόσωπο το οποίο θανατώθηκε και είχε γίνει χριστιανός είναι και ο διώκτης Παύλος. Ιστορικό πρόσωπο που συσχετίζονται με τον Χριστό ήταν και ο ετεροθαλής αδελφός του Ιάκωβος, ο επίσκοπος της πρώτης εκκλησίας των Ιεροσολύμων, ο οποίος και αυτός έχει βρει μαρτυρικό θάνατο και αποδεικνύεται με ιστορικά δεδομένα. Επίσης, ιστορικό δεδομένο είναι και η εξάπλωση της χριστιανικής πίστης. Ο τάφος του Χριστού επίσης είναι αποδεκτός τα το 75% των ερευνητών. Αυτό τι σημαίνει? Δεν σημαίνει ότι 25% λένε ότι βρέθηκε με ένα πτώμα ο τάφος, απλώς το 25% λένε ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα να πούμε με μεγάλη πιθανότητα ότι όντως ήταν αδιανός ο τάφος και σε αυτό στήριζαν το μήνυμά τους οι πρώτοι χριστιανοί. Ενώ το 75% των ερευνητών λένε ότι ναι ήτανε και πάνω σε αυτό στήριζαν το μήνυμά τους οι πρώτοι χριστιανοί. Αυτή η θεωρία έχει παρουσιαστεί από τους Αμερικάνους ερευνητές Γκάρι Χάμπερμας και Μάικ Λικόνα. Αντίκρουση εναλλακτικών σενάριων. Τα πιο κοινώς αποδεκτά εναλλακτικά σενάρια που έχουν προβληματίσει την επιστημονική κοινότητα είναι η θεωρία παραισθήσεων, η θεωρία κλοπής σώματος, η θεωρία μύθου και η θεωρία λιποθυμίας. Η θεωρία παραισθήσεων. Σύμφωνα με αυτήν, οι μαθητές δεν είδανε ένα πραγματικό πρόσωπο, δεν είδανε τον αναστημένο Χριστό, αλλά είχαν μια παραίσθηση ότι είδανε τον Χριστό. Ο αντίλογος είναι ότι παραισθήσεις και οράματα ομαδικά δεν εξηγούνται. Το όραμα είναι ένα προσωπικό γεγονός. Ο καθένας θα έβλεπε τον Χριστό με τον δικό του τρόπο, όχι όλοι μαζί το ίδιο γεγονός. Επίσης η παραίσθηση δεν θα είχε κάποιες υλικές αποδείξεις. Αναφέρονται
στο Ευαγγέλιο ότι ο Χριστός μπορούσε να αλληλεπιδράσει με το περιβάλλον του. Μπορούσε να φάει, μπορούσε να τον ακουμπήσεις. Ήτανε σε μια διαφορετική κατάσταση, αλλά είχε μια μορφή ηλικής υπόστασης. Δεν εξηγεί επίσης το πώς ο Παύλος, που ήταν διώκτης, και αμφισβητείας τεροθαλής αδελφός Ιάκωβος είχαν την ίδια παρέστηση. Οι πρώτοι μαθητές τον σέβονταν, τον πίστευαν, ήξεραν ότι ήταν ξεχωριστός. Βέβαια αρχικά ματαιώθηκαν παρόλο που τους είχε προτιμάσει με τον θάνατό του, αλλά μετά λόγω στεναχώριας, απογοήτευσης, θα μπορούσε να δοθεί μια εξήγηση ότι κάτι είδαν. Πάλι όχι όμως όλοι μαζί το ίδιο σε κάποιες φάσεις. Αλλά δεν εξηγεί αυτό πως άνθρωποι που ήταν εχθρικά διακείμενοι προς το Χριστό να έχουν τις ίδιες εμπειρίες. Μετά είναι η θεωρία της κλοπής του σώματος. Αυτή διαδόθηκε αρχικά από τους Φαρισαίους, οι οποίοι είχαν πει και στον Πιλάτο ότι να σφραγίσει τον τάφο, να βάλει φρουρούς, διότι οι πλάνοι μαθητές του θα πούνε ότι αναστήθηκε όπως είχε πει. Διαδόθηκε αρχικά από τους Ιουδαίους, οι οποίοι είχαν πει και στον Πιλάτο ότι να φυλάξει τον τάφο, να σφραγίσει τον τάφο, να φυλάξει με φρουρούς τον τάφο, διότι θα έρθουν οι μαθητές να κλέψουν το σώμα του και μετά να διαδώσουν αυτό που είχε πει και εκείνος ο πλάνος, ότι θα αναστηθεί. Αλλά εδώ το ερώτημα είναι γιατί να το κάνουν αυτό οι μαθητές. Και αν το είχαν κάνει αυτό, οι μαθητές γιατί να μαρτυρήσουν για ένα ψέμα. Και μετά γιατί να μαρτυρήσουν για ένα ψέμα και αυτοί που ήταν αρχικά εχθρικά διακείμενοι στο χριστιανισμό. Σαν τον Παύλο, σαν τον Ιάκωβο, τον αδελφό Θεό. Μετά να λάβουμε υπόψη μας ότι τα μαρτύρια των χριστιανών δεν ήταν σαν τα μαρτύρια όπως μαρτυρούν κάποιες άλλες θρησκείες. Δένονται με εκρηκτικά και τεινάζονται. Είναι μια μορφή μαρτυρίου. Αλλά αυτό γίνεται ακαριά. Βασικά βασανίζεται περισσότερο όχι ο ίδιος ο άνθρωπος που τεινάζεται, αλλά εκείνοι που είναι στην περιφέρειά του και θα χάσουν ένα μάτι, ένα χέρι, ένα πόδι. Αλλά εδώ μιλάμε στα χριστιανικά μαρτύρια να τους κρατάνε τους χριστιανούς για ένα χρόνο φυλακισμένους και να τους βασανίζουν. Ο Άγιος Γεώργιος, για παράδειγμα, ή ο Άγιος Εφρέμ της Νέας Μάκρης τον βασάνιζαν για μήνες. Και πολλά άλλα παραδείγματα. Σε αυτό το διάστημα που βασανίζονταν θα είχαν πολύ χρόνο να σκεφτούν αν θα έπρεπε να συνεχίσουν να λένε τα ίδια ψέματα και να υπομένουν τα ίδια βασανιστήρια. Μετά μια άλλη θεωρία είναι η θεωρία της λιποθυμίας. Αυτό το ενστερνίστηκαν κάποιοι γνωστικοί και μια παραλλαγμένη μορφή της δέχτηκαν και οι μουσουλμάνοι. Ότι φάνηκε ότι πέθανε στον Σταυρό ο Χριστός, αλλά ουσιαστικά δεν πέθανε. Κάποιοι έλεγαν ότι έπαιρνε βότανα για να φανεί νεκρός. Λοιπόν, το αντίλογο σε αυτά είναι, πρώτον, οι Ρωμαίοι εκτελεστές είχαν μεγάλη εμπειρία στις σταυρώσεις. Δεν πρόκειται να κατέβαινες από το Σταυρό ζωντανός. Μπορεί να σε άφηναν αρκετό χρόνο εκεί, αλλά θα πέθαινες εκεί. Θα ήταν βέβαιο. Ιδιαίτερα για πρόσωπα όπως ο Χριστός, ας πούμε, που είχε δημιουργήσει μια αναταραχή και είχαν μπει σε αυτή τη διαδικασία. Θα το είχαν τελειώσει για να τελειώνει αυτή η φασαρία στην περιοχή της Ιουδαίας που είχαν ήδη πολλά προβλήματα. Θα είχαν τελειώσει το έργο τους. Αν ήσουν δύσκολος στη σταύρωση και δεν πέθαινες γρήγορα και ήθελαν να σε τελειώσουν, θα σου σπαγαν πόδια όπως έκαναν στους ληστές. Και αν είχαν κάποια αμφιβολία ότι δεν πέθανες, θα σε λόγχευαν όπως έκαναν για τον Χριστό.
Επίσης, για τη θεωρία της λιποθυμίας υπάρχει ο άλλος αντίλογος. Ότι αν ο Χριστός επιβίωνε, θα ήταν σε μια άθλια κατάσταση. Φραγγέλιο, μαστίγωση, ραπίσματα, κολαφίσματα, ακάνθινο στέφανο. Να κουβαλάει ένα σταυρό βαρύ για μια μεγάλη απόσταση και τελικά σταύρωσε. Θα ήταν σε μια άθλια κατάσταση και αν είχε επιβιώσει. Αυτή η άθλια κατάσταση δεν θα έπειθε κανένα μαθητή να πανηγυρίζει και να τρέχει να λέει για την Ανάστασή του και να επομένει και βασανιστήρια για αυτήν. Άλλος αντίλογος είναι η μυθοπλασία. Αν η ιστορία της Αναστάσεως είχε αναπτυχθεί 3 γενιές αργότερα, θα μπορούσε κάπως ίσως να εξηγηθεί αν ήταν σε ένα άλλο μέρος. Αλλά η Ανάσταση του Χριστού διαδίδεται εβδομάδες μόλις μετά τη Σταύρωση του Χριστού. Η γενιά των ανθρώπων που τον γνώρισαν, η γενιά των ανθρώπων εκείνη, διαδίδει ότι αναστήθηκε. Οι χριστιανοί λένε, επίσης κάποιοι που υποστηρίζουν τη θεωρία της μυθοπλασίας, αντέγραψαν μύθους ειδωλολατρικούς. Υπάρχουν μυθικές μορφές όπως ο Οσύρης, ο Διόνυσος, ο Άδωνης, ο Άτης, ο Ρόμιλος, που παρουσιάζουν ότι ανασταίνονται στις ιστορίες τους. Πρώτον, δεν είναι ιστορικά πρόσωπα. Έπειτα, παρουσιάζουν συμβολικά, κυκλικά, εποχιακά μοτίβα. Δεν είναι μια φορά ότι αναστήθηκαν και τέλος, αλλά είναι σε ένα συνεχή κύκλο αναστάσεων και θανάτων. Και επίσης δεν συσχετίζονται με μια σωματική Ανάσταση. Πρόσωπο που ομοιάζει περισσότερο με τον Χριστό είναι ο Απολλώνιος Τιάνο, που μάλλον ήταν ιστορικό πρόσωπο. Δεν έχουμε πολλά ιστορικά δεδομένα. Ένα ιστορικό δεδομένο έχουμε από τον Φιλόστρατο, το οποίο παρουσιάζεται 150 χρόνια μετά τον θάνατό του, ενώ 200 χρόνια μετά τον θάνατο του Χριστού, που είχαν ήδη διαδοθεί το γεγονός της Ανάστασης στις περιοχές που ήταν και ο Φιλόστρατος. Άρα αν υπάρχει κάποια αντιγραφή στοιχείων, τότε έγινε από τον Φιλόστρατο, όχι από τους χριστιανούς, διότι ο Φιλόστρατος και οι ιστορίες του εμφανίστηκαν πολύ, πολύ αργότερα. Έπειτα, κανένας δεν πάσχισε να μεταδώσει το μήνυμα του Απολλωνίου και κανείς δεν θανατώθηκε υπέρ αυτού. Ο Απολλώνιος είναι ένα ιστορικό δεδομένο για τους ερευνητές της Αναστάσεως. Δεν έχει απασχολήσει μετά το πέρας της ζωής του πολλούς ανθρώπους. Δεν έχει γίνει ένα παγκόσμιο κίνημα όπως είναι ο χριστιανισμός. Αυτές οι θεωρίες επίσης καταρρίπτονται με την μέθοδο των ελάχιστων κοινών αποδεκτών δεδομένων που αναφέραμε παραπάνω τον Χάμπερμας και Λικόνα. Διότι δεν ικανοποιούν όλα τα ιστορικά δεδομένα που είναι κοινώς αποδεκτά. Και τα δεδομένα που συνεχώς παρουσιάζονται σαν αντίκρουση των θεωριών αυτών είναι ο ριζικός μετασχηματισμός των μαθητών που τον γνώρισαν, αλλά και η μεταστροφή εχθρικά διακείμενων ανθρώπων. Οι άλλες θεωρίες δεν το εξηγούν αυτό. Υπάρχουν και κάποιες πιο σύγχρονες εναλλακτικές θεωρίες. Μία από αυτές είναι η θεωρία της γνωστικής ασυμφωνίας. Προέρχεται αυτή η θεωρία από τον χώρο της ψυχολογίας. Η γνωστική ασυμφωνία είναι η εσωτερική σύγκρουση που νιώθει κάποιος όταν η πραγματικότητα διαψεύδει τις πεποιθήσεις του. Τότε αναγκάζεται να ξαναερμηνεύσει τα γεγονότα για να ανακουφιστεί συναισθηματικά. Αντίλογος σε αυτή τη θεωρία είναι ότι είναι αδύνατον οι μαθητές για να αισθανθούν καλά
αν ήταν έτσι λυπημένοι, να παράγουν τις θεωρίες που θα τους βάλουν σε μεγάλους μπελάδες. Στην καλύτερη περίπτωση διωγμός και στη χειρότερη περίπτωση θάνατος. Υπάρχουν επίσης νέες θεωρίες περί μυθοπλασίας, ότι οι μύθοι αναπτύχθηκαν πιο γρήγορα, αλλά και πάλι το γεγονός ότι αναπτύχθηκε, ότι αναφέρονται οι χριστιανοί στην Ανάσταση του Χριστού μόλις εβδομάδες μετά την σταύρωσή του, και το γεγονός ότι η πρώτη γενιά των χριστιανών που γνώριζαν την ιστορία υπέμειναν διωγμούς και βασανιστήρια, αυτό το γεγονός αποκλείει και αυτή την θεωρία. Τέλος, το βασικότερο επιχείρημα είναι, όπως θα πει και ο Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς, η παρουσία της πρώτης γενιάς των χριστιανών μαρτύρων, αλλά και μετά των υπολείπων δια των αιώνων μαρτύρων για την Ανάσταση του Χριστού. Αυτό δεν εξηγείται, αυτό αποτελεί την καλύτερη εξήγηση. Στην εικόνα που βλέπουμε αριστερά βλέπουμε τον αυτόπτη μάρτυρα της Αναστάσεως, Απόστολο Πέτρο, να σταυρώνεται ανάποδα. Και στην δεξιά εικόνα βλέπουμε σύγχρονους μάρτυρες, τους 21 κόπτες μάρτυρες που πριν 10 χρόνια αποκεφαλίστηκαν από Ισλαμιστές της ISIS στη Λιβύη. Θα πει ο μεγάλος Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς ότι όταν για πρώτη φορά οι Απόστολοι μίλησαν περί του Αναστημένου Χριστού, οι άνθρωποι γελούσαν και τους αποκαλούσαν μεθυσμένους. Όταν μίλησαν δεύτερη φορά, οι άνθρωποι δεν γελούσαν, αλλά τους αποκάλεσαν πληρωμένους. Όταν οι άνθρωποι τους έβαλαν στα μαρτύρια και πάλι άκουσαν τα ίδια λόγια από το στόμα τους, τότε άρχισαν να σκέφτονται. Και μόλις είδαν οι άνθρωποι ότι ούτε το αίμα τους δεν λυπούνται, να αρχίσουν προκειμένου να μιλήσουν περί της Αναστάσεως του Θεανθρώπου, τότε τους πίστεψαν. Άρα όχι η λογική, αλλά το αίμα των μαρτύρων απέδειξε την Ανάσταση του Χριστού. Άγιος Νικόλαος Βελιμίροβιτς. Σε αυτόν που θέλει να πιστέψει θα δοθούν οι λόγοι για να πιστέψει. Σε αυτόν που δεν θέλει να πιστέψει θα δοθούν οι λόγοι για να μην πιστέψει. Χριστός Ανέστη.